Νέα έκρηξη προπαγάνδας των Σκοπιανών. Αυτή τη φορά σε Διεθνές Συνέδριο Ψυχολογίας στο Βερολίνο παρουσιάζει απόψε ο Α. Με υλικό που διένυμαν κατηγόρησαν μεταξύ άλλων τη χώρα μας για οικειοποίηση του μακεδονικού πολιτισμού και κατοχή της Μακεδονίας, ενώ έντονη υπήρξε η αντίδραση των ομογενών μας. Προπαγάνδα χωρίς όρια από τους Σκοπιανούς. Θέτουν τώρα ζητήματα καταπίεσης της υποτιθέμενης μακεδονικής μειονότητας και μιλούν για εθνοκάθαρση και γενοκτονία εις βάρος τους από τους Έλληνες. Με προπαγανδιστικό υλικό που μοίρασαν σε Διεθνές Συνέδριο Ψυχολογίας στο Βερολίνο, αναφέρουν χαρακτηριστικά. Εν συντομία, το ελληνικό κράτος τον 20ο αιώνα πραγματοποίησε εθνική κάθαρση και εξελληνισμό του μακεδονικού πληθυσμού. Στην Νότια Μακεδονία, επί παραδείγματι, πραγματοποίησε εθνική γενοκτονία η οποία δεν έχει συμβεί ποτέ στη σύγχρονη Ευρώπη. Η μακεδονική γλώσσα απαγορεύτηκε. Οι Μακεδόνες έχουν στερηθεί ένα κομμάτι από τα ανθρώπινα δικαιώματά τους, ειδικά το δικαίωμα της ταυτότητας. Σήμερα, ακόμη και ένα παιδί δεν διδάσκεται τη μακεδονική γλώσσα. Το γεγονός προκάλεσε την αντίδραση των Ελλήνων ομογενών. Προσπαθούν με κάθε τρόπο να δημιουργήσουν θέμα και να περάσουν τις απόψεις, τις δικές τους, τις πλαστές απόψεις στον κόσμο. Οι Σκοπιανοί, ξεπερνώντας κάθε όριο, χαρακτηρίζουν ως τερατώδη την απέτηση των Ελλήνων να αλλάξει, όπως λένε, το χιλιάδων ετών όνομά τους, ενώ παρουσιάζουν την Ελλάδα ως κράτος που ιδρύθηκε τον 19ο αιώνα. Μία από τις προτεραιότητες του ελληνικού κράτους, το οποίο ιδρύθηκε τον 19ο αιώνα, είναι από τη μία μεριά η κατοχή της Μακεδονίας και η καταστροφή των Μακεδόνων και από την άλλη να οικειοποιηθεί τα μεγάλα επιτεύγματα και τις αξίες του μακεδονικού πολιτισμού. Οι θέσεις αυτές των Σκοπιανών δεν βρήκαν πρόσφορο έδαφος μεταξύ των συνέδρων. Στην προπαγάνδα τους δεν αρκούνται μόνο σε ζητήματα που μαρτυρούν τον αλυτρωτισμό τους. Σε σημείο του κειμένου παρουσιάζουν γνωστά πρόσωπα της ιστορίας όπως τον Εσχύλο, τον Δημόκριτο, τον Αυτοκράτορα Κωνσταντίνο και τον Ιουστινιανό ως Μακεδόνες και συνεχίζουν με τους διασημότερους. Οι πιο διάσημοι άνθρωποι ήταν η λεγόμενη Αγία Τριάδα, ο πατέρας Φίλιππος ο Δεύτερος, ο γιος Αλέξανδρος ο Τρίτος και το Άγιο Πνεύμα ο Αριστοτέλης. Η αντίδραση των Ελλήνων ομογενών ήταν άμεση, οι οποίοι αφού ζήτησαν να αποσυρθεί το κείμενο ως απαράδεκτο, μοίρασαν στη συνέχεια τόσο το ψήφισμα του απόδημου ελληνισμού, όσο και τις θέσεις επί του θέματος της Ακαδημίας Αθηνών. Λοιπόν, Νίκο Κατσαρέ, οι Σκοπιανοί ήταν προκλητικοί μόνο στο Συνέδριο Ψυχολογίας στο Βερολίνο. Μπήκαν στο στάδιο παρά τις γενικές απειλές, όπως έπρεπε να μπουν, με την ονομασία Φύρομ. Έτσι ακριβώς. Οι λεονταρισμοί νομίζω είναι μόνο στα χαρτιά μένουν και στις δηλώσεις εκτοξεύουν διάφορα ύβρις και όλες τις προκλήσεις κατά της χώρας μας, αλλά νομίζω όταν υπάρχουν διεθνείς κανονισμοί δεν μπορούν να κάνουν τίποτα παρά να συμμορφωθούν και αυτό μόνο. Τι έγινε με τον Έλληνα αθλητή του Στίβου, Νίκο? Δυστυχώς αυτό που σας λέγαμε πριν ισχύει. Το επιβεβαίωσε και ο ίδιος ο Τάσος Γκούσης, ο δρομέας των 200 μέτρων, ο οποίος βρέθηκε θετικός στο πρώτο δείγμα του. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα συμμετάσχει, γυρίζει πίσω στην Ελλάδα από την Ιαπωνία, όπου βρίσκεται η εθνική ομάδα του Στίβου και προπονείται. Μάλιστα, θα σας ευχαριστήσουμε πολύ. Μια τεράστια γιορτή έχει στηθεί, όπως καταλαβαίνετε, σε ολόκληρο το Πεκίνο. Τουρίστες και ντόπιοι έχουν κατακλείσει τα αξιοθέατα και τις πλατείες της κινέζικης πρωτεύουσας.